Γεια σας. Καλησπέρα. Πώς σε λένε? Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Ναι, εντάξει, Στέλιο Μαθαίου. Και τι ήρθες να κάνεις εδώ? Ήρθα να σας πω ένα τραγούδι που το έβγαλα εγώ. Βασικά έχω πολύ τρακ και δεν ξέρω αν θα Την ησυχία σου, την ησυχία σου, αγόρι μου, μην αγχώνεσαι. Μην αγχώνεσαι. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 37. Για πες μας. Και πώς αποφάσισες σε τέτοια ηλικία, κύριε Στέλιο, να ασχοληθείς με το τραγούδι? Σε όθησε κάτι σε αυτό, είχες κάποιο ψώνιο, να σας το πω έτσι, από μικρός? Είπαν ότι για να πάω μπροστά δεν χρειάζεται κάποιο συγκεκριμένο ταλέντο, απλά να κάνεις τα χατήρια αυτών που θα σε απολαμβάνουν. Και επειδή εγώ δεν έχω πρόβλημα να δίνω ευχαρίστηση, να ικανοποιώ ανάγκες αυτών των ανθρώπων, άμα θέλει κανείς μπορεί να με αναλάβει. Ενδιαφέρον. Σε παρακαλώ, πάμε παρακάτω. Μπορούμε να ακούσουμε το τραγούδι? Ποιο τραγούδι θα μας πεις? Ναι. Ποιο τραγούδι θα μας πεις? Έρχεσαι μου λες. Ένα δικό μου τραγούδι που το έβαλα για την αγάπη μου. Την αγάπη σου? Ναι. Τώρα έχουμε χωρίσει και στο χωρισμό πάνω, εκεί που έπινα, μου ήρθαν αυτοί οι στίχοι. Ξεκίνα λοιπόν. Ο τίτλος? Ακαπέλα, χωρίς μουσική. Ναι. Ναι. Ο τίτλος? Ο τίτλος είναι Αδυναμία. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, 3, 2, 1, χωρίς άγχος, αρχίζουμε το τραγουδάκι. Έρχεσαι μου λες, τι ήταν αυτό εχθές, σου λέω μπομπο, και ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Έρχεσαι μου λες, τι ήταν αυτό εχθές, σου λέω μπομπο, και ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Το τραγούδι μου ήταν αυτό, αλλά μην το κρίνετε επειδή ήταν μικρό και ίσως να μην έχει νόημα για σας, αλλά για μένα αυτό το τραγούδι λέει πολλά. Αλλά άμα θέλετε μπορώ να σου τραγουδήσω και κάτι άλλο. Να σε δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία, γιατί αυτό το τραγούδι δεν μας φανέρωσε πολλά. Μπορώ να πω ότι έχει ταλέντο το παιδί, αλλά το τραγούδι δεν ήταν αρκετά καλό για να Όχι, δεχτεί. εμένα δεν μου άρεσε. Όχι, δεν μου άρεσε, απλά ήταν λίγο και δεν. Εγώ λέω να του δώσουμε μια δεύτερη Ναι, δεν ευκαιρία. κατάφερε ακριβώς το ταλέντο του. Γιατί πιστεύω ότι το παιδί. Πες Δεν μας έχω ένα- ταλέντο στη μουσική. Πες μας ένα γνωστό τραγούδι. Θα σας τραγουδήσω το και δεν σε αυτό καινούριο- που έχω ταλέντο για να καταλάβετε τι ακριβώς Το είμαι. καινούριο του πρώτου. Λοιπόν, εγώ έχω ταλέντο στα αράβικα. Χορεύεις κιόλας, κύριε Στέλιο? Βέβαια. Α, ωραία. Ωραία, τέλεια, για. Λοιπόν, να προετοιμαστώ λίγο. Αρχίζουμε. Ελπίζω να ξέρετε τέτοιου είδους. Ναι, φυσικά. Χορεύετε μήπως και το χορό της κοιλιάς, έτσι ρωτάω εγώ. Χορεύω, αλλά δεν ταιριάζει αυτό. εντάξει. Λοιπόν, αρχίζουμε. Ανεμόντες ένα βοία, τους καιαβοτάρενετε, όσενετε ποέτα πω, όταν άσθετο, το πω ανεμόντες όχι μονάχα μόσα, άρα πεντένα το, οιότα τέσσερα και τώρα το πω. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, Πολύ καλός, ήσουν πάρα πολύ καλός. Σας είπα ότι αυτό το είδος μουσικής το έχω εξασκήσει πολύ. Λοιπόν, εσύ τι λες, Σωτήρη? Λοιπόν, για να σου πω, ασχολείσαι με κάτι άλλο στη ζωή σου? Όχι. Δηλαδή, πώς ζεις? Πώς ζω. Δεν έχω κάποιο πτυχίο. Δηλαδή, τι Κάτι κάνεις στη ζωή συγκεκριμένο. σου? Είσαι ιδιωτικός υπάλληλος σε κάποιο μαγαζί? Δουλεύω σε διάφορα μαγαζιά, δεν έχω κάποια σταθερή δουλειά. Γιατί από πάντα από μικρός κοιτούσα το τραγούδι. Αυτό ήταν που με ενδιαφέρε. Και δεν υπήρχε κάποιος να σε παροτρύνει να αλλάξεις? Γιατί από ό,τι είδα το έχεις για ερασιτεχνικό, το έχεις ρε παιδάκι μου, αλλά δεν νομίζω να μπορείς να προχωρήσεις σε επαγγελματικό στάδιο. Καλύτερα θα ήταν να κάνεις κάτι
που να μπορείς να το καταφέρεις πολύ καλά και να σου αποφέρει κάποια χρήματα. Με το τραγούδι μπορείς απλά να περνάς την ώρα σου, να τραγουδάς σπίτι με παρέα. Γενικά δεν νομίζω. Κοίτα να σου πω, εμένα η γνώμη μου είναι ότι θα ήθελα να σε δω και στην επόμενη φάση. Ίσως να ήθελα και να σε δω και στο καμαρίνι μου. Αλλά επειδή η ψήφος μας είναι διαφορετική με το Σωτήρι, μπορούμε να φωνάξουμε τον Επιστάτη να ψηφίσει και αυτός για να δούμε τι θα γίνει. Επιστάτη! Θα ήταν καλύτερα. Γεια σας, είμαι ο Επιστάτης. Εσύ τι έχεις να πεις? Δεν ξέρω. Πιστεύω πως μπορώ να πω ότι συμφωνώ με τον Θεοδόση. Ναι, μπορεί να περάσει το παιδί στην άλλη φάση. Συγχαρητήρια! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, θα στο χρωστάω. Πέρασα. Ναι.